Καλησπέρα σας, έχουμε μαζί μας τον Λαέρτη Μεζίδη. Γεια σου Λαέρτη, από τον Προφύρα. Λαέρτη, θέλουμε να μας πεις πώς κρίνεις στη σημερινή εμφάνιση της ομάδας σου. Είναι ένα πολύ καλό παιχνίδι μετά από δύο συμμετοχές. Ελπίζουμε να βρίσκουμε τέλος ρυθμό, το ακόμα και αν τελειώνει το πρωτάθλημα. Κοιτάμε τα δύο τελευταία παιχνίδια τώρα με Πειραϊκό και Άλυμα. Και να θυμάμαι καλά. Αδιάφοροι είμαστε ουσιαστικά γιατί πλέον δεν πρόκειται να πούμε. Οπότε φαίνεται μετά το μηδενισμό εδώ πέρα και την αίσθηση που κάνουμε. Οπότε περιμένουμε να τελειώσει το πρωτάθλημα. Να κάνουμε όσο περισσότερες νίκες μπορούμε. Σήμερα δηλαδή τα συναισθήματα είναι ανάμεικτα. Από τη μία κερδίσατε, από την άλλη είναι δώρο άδωρο. Κερδίσαμε μια ομάδα πάρα πολύ καλή. Δύο φορές και με στην έδρα της και με στην έδρα μας. Δείχνουμε ότι αξίζουμε να είμαστε στα play-off. Και δεν είμαστε για λόγους και αγωνιστικούς βέβαια. Γιατί έχουμε κάνει κοιλιά, αλλά και για εξωαγωνιστικούς λόγους. Σήμερα είδαμε ένα παιχνίδι που ήταν ντέρμπι, καθώς πήγε και στην παράταση. Ποια πιστεύεις ότι ήταν τα δυνατά στοιχεία της ομάδας σας? Παίξαμε πάρα πολύ καλή άμυνα από το πρώτο λεπτό. Το θέλαμε πάρα πολύ το match. Έχουμε κάνει δύο πάρα πολύ κακές εμφανίσεις με την Γλυφάδα και την Ευριάλη. Δεν μας τιμάνε η φανέλα μας. Θα μπορούσαμε να είχαμε κερδίσει στην κανονική περίοδο. Έχασα το τελευταίο τρίποντο εγώ. Μετά όμως μπήκανε κάποια μεγάλα σουτ στην παράταση και κερδίσαμε. Σε ευχαριστούμε πολύ να έρθει. Σου ευχόμαστε καλή συνέχεια και πάλι συγχαρητήρια. Καλησπέρα κύριε Καράμπελα Γιάννη. Είστε ο προπονητής του Πορφύρα. Συγχαρητήρια για την σημερινή σας νίκη. Θέλουμε να μας πείτε αν είστε ικανοποιημένος από την απόδοση της ομάδας σας. Καθώς είδαμε ότι υπήρξε ντέρμπι μεταξύ του Πορφύρα και του Μίλωνα, διότι πήγαν στην παράταση. Ναι, καταρχάς, ευχαριστώ πολύ. Πάντα είσαι ικανοποιημένος όταν κερδίσεις ένα παιχνίδι, ειδικά με μια ομάδα η οποία είναι από τις πιο φορμαρισμένες του δεύτερου γύρου του πρωταθλήματος και μπαίνει και στα play-off άξια. Το ότι πήγε στην παράταση στο παιχνίδι δείχνει ότι έγινε ένα πολύ δυνατό παιχνίδι. Αντάξιο του ονόματος και της ιστορίας των δύο ομάδων. Θεωρείτε ότι θα μπορούσε το παιχνίδι να έχει τελειώσει πριν την παράταση? Εντάξει, αυτά είναι υποθέσεις τώρα, δεν μπορούμε να λειτουργούμε έτσι. Το παιχνίδι ήταν ένα πολύ δυνατό παιχνίδι, μπασκετικό, με δυνατές άμυνες. Είχε αρκετό σκάουτινγκ για τις δύο ομάδες. Παίξαμε στοχευμένα. Και καταφέραμε να πάρουμε την νίκη παρότι δεν είμαστε σε καλή κατάσταση στο δεύτερο γύρο και είχαμε κάποια ανεπιτυχή αποτελέσματα. Αλλά η νίκη αυτή είναι διπλή, γιατί σε ακολουθεί όλο το διάστημα των γιορτών. Έτσι και μπορείς και πιο εύκολα να δουλέψεις με καλύτερη ψυχολογία για να κλείσεις το πρωτάθλημα με καλά αποτελέσματα. Στο δεύτερο γύρο, ποια ήταν τα αρνητικά στοιχεία? Κοιτάξτε, η ομάδα ήταν σταθερά στις ψηλές θέσεις βαθμολογίας. Είχαμε μια ατυχία να μας κάνουν μια ένσταση για μη συμμετοχή μικρού με το γράμμα του νόμου δικαίως και γι' αυτό το λόγο δεν είμαστε και στα play-off. Αντιμετωπίσαμε πολλά προβλήματα με τραυματισμό όλη τη χρονιά. Ακόμα και σήμερα δεν παίξαμε πλήρες με τον αρχηγό της ομάδας ουσιαστικά εκτός όλο το πρωτάθλημα, τον Γιώργο τον Καλαμαρά. Και όλα αυτά μετρήσανε και σύν το γεγονός ότι ουσιαστικά το πρωτάθλημα δεν είχε ενδιαφέρον γιατί ο πρωταθλητής κρίθηκε πολύ νωρίς με την ομάδα που είχαν τα μέγαρα. Ήταν δύσκολο να διαχειριστούμε το ενδιαφέρον των παιχτών, αλλά παρόλα αυτά νομίζω ότι θα τελειώσουμε με καλό πρόσωπο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Συγχαρητήρια και πάλι για τη σημερινή σας νίκη. Καλή συνέχεια και στην ομάδα σας. Γεια σας. Καλησπέρα, γεια σας κύριε Ποσκίτη. Συγχαρητήρια για τη σημερινή σας εμφάνιση. Πώς κρίνετε την σημερινή εμφάνιση της ομάδας? Δεν θα έλεγα ότι ήμασταν για συγχαρητήρια σήμερα, αλλά εν πάση περιπτώσει δεν είμαστε καλοί. Και αυτό που εγώ ξέρω είναι ότι τα παιδιά, τους το έχω πει πάρα πολλές φορές, ότι δεν είμαστε καλοί εδώ και πάρα πολύ μεγάλο διάστημα, αρκετά μεγάλο διάστημα, και αυτό ξεκινάει από τους προπονήσεις μας. Δυστυχώς τα παιδιά έχουν χαλαρώσει εδώ και πολύ καιρό, φωνάζουμε στους προπονήσεις, δεν παίζουμε καλά. Ακόμα και την εβδομάδα που παίζαμε τα μέγαρα, που ήταν 5 αγωνιστικές,
Δεν είχαμε δουλέψει καλά, αλλά ίσως η ένταση του παιχνιδιού μας έβγαλε ένα καλό πρόσωπο και παίξαμε πάρα πολύ καλά. Με την Τραπετσούνα δεν ήμασταν καλοί. Και σήμερα βέβαια τον πλώσαμε γιατί παίξαμε μια ομάδα που δίψαγε και που ήθελε το παιχνίδι, πάση στη ΣΥ. Δυστυχώς είμαστε άλλο μικρό σχήμα αυτή τη στιγμή με την ομάδα. Εγώ προσπαθώ να του πω ότι η ομάδα έχει στόχο να διεκδικήσει μέχρι τέλος τη δεύτερη θέση. Δεν δείχνει να είμαστε δυνατοί. Είναι για τώρα γιορτές που περιμένω να δω την αντίδραση. Εμείς πολεμάμε κάθε μέρα, δεν έχουμε καταλάβει ότι είναι κάθε μέρα τελικός. Είναι και η δικιά μας ευθύνη, βέβαια, δεν είναι μόνο των παιδιών, οπότε δεν φταίει μόνο μία πλευρά. Αλλά δεν είμαστε καλοί. Και δεν είμαστε καλοί πολύ καιρό. Εγώ επιμένω. Ακόμα για το παιχνίδι που κέρδισαμε με την Τραπετσούνα, ήμασταν μετά από κακές εβδομάδες προπόνηση. Εγώ έχω πει από την αρχή ότι αυτό που καμάρωνα για αυτή την ομάδα, το έχω πει σε 2-3 φορές σε δηλώσεις μου, είναι ο τρόπος που δούλευε στην προπόνηση. Εδώ και καιρό έχουμε εύκολα απουσίες, έχουμε όχι πολύ μεγάλη ένταση. Είμαστε σε ένα mood πολύ πεσμένο. Σε πολύ χαμηλή διάθεση. Και αυτό το πληρώσαμε σήμερα. Παρόλο που πήγε στην παράταση ο αγώνας, δεν κατάφερε να μας κερδίσει. Είμαστε πολύ κακοί. Σε όλο το παιχνίδι. Ακόμα και στην παράταση που πήγε με ένα σκορ. Εμείς βάλαμε μια ομάδα που βάζει 74 πόντους στην επίθεση, βάλαμε 57. Με παράταση. Βάλαμε 52 στην κανονική διάρκεια. Είμαστε πολύ κακοί. Δεν έχουμε ρυθμό, δεν έχουμε επικοινωνία. Επιμένω όμως ότι είναι αποτελεσμά δουλειά. Δεν είναι έκπληξη. Το φοβόμαστε. Αυτή η εικόνα μας είναι εδώ και πολύ καιρό που δεν δουλεύουμε. Τα παιδιά το ξέρουν. Γι' αυτό και το λέω και ανοιχτά, γιατί τους φωνάζουμε πάρα πολύ καιρό. Τους φωνάζουμε προπονητές και οι τρεις. Προσπαθούμε να βρούμε ένα αριθμό. Δεν το βρίσκουμε. Ίσως μπήκαν σε μια ανατροπία ότι τελειώσει το πρωτάθλημα. Δεν έχει τελειώσει. Δυστυχώς δεν έχει τελειώσει. Μένει τώρα να κάνουμε μια κουβέντα μαζί τους, να δούμε τι θέλουν. Μετά το Πάσχα, ποια είναι η συνέχεια των αγωνιστικών? Έχουμε και τα play-off, έτσι δεν είναι? Έχουμε δύο παιχνίδια. Αλλά πριν φτάσουμε στο μετά το Πάσχα, πρέπει να δούμε τι θα κάνουμε το Πάσχα. Εγώ επιμένω, στο λέω, να δούμε τι θα κάνουμε το Πάσχα. Η λύση δεν είναι να έχουμε τιμωρίες και αποκλεισμούς, θα το έχουμε γι' αυτό. Αλλά πρέπει να δούμε πόσο έχουμε ίδιους στόχους με τα παιδιά ή όχι. Είναι θέμα στόχου. Και ο στόχος δεν είναι μόνο στο να πάρουμε την ψηλότερη δυνατή θέση. Ο στόχος έχει να κάνει και με το τι ο καθένας από εμάς ποντάρει για τον χρόνο και τι περιμένει. Η ομάδα αυτή, είτε αρέσει είτε δεν αρέσει σε πολλούς, αλλάζει σελίδα. Γυρνάει σελίδα. Γυρνάει σελίδα, έχουμε ανθρώπους που είναι κοντά μας. Βάζουμε πολύ ψηλά τον πύχη και θα τον πάμε ψηλά τον πύχη. Όποιος θέλει να είναι πάνω στον τρόνο, να είναι. Από εκεί πέρα θα παίξει μεγάλο ρόλο η στάση. Άρα, πριν πάμε στα παιχνίδια μετά το Πάσχα, οφείλει να δούμε τι θα κάνουμε το Πάσχα. Εμάς κανονικά έχουμε δύο τελικούς μετά, αν πάμε και θέλουμε το παιχνίδι όπως πρέπει να το θέλουμε και θέλουμε να πάμε ψηλά. Γιατί αν κάνουμε έστω και μία ήττα, μπορεί να είμαστε και εκτός πεντάδας. Εγώ θέλω να πούμε στα play-off για να διεκδικήσουμε και αυτό που μπορούμε. Η ομάδα είναι πάρα πολύ καλή αγωνιστικά όταν είναι στην προπόνηση τη σωστή. Αυτό σημαίνει ότι το Πάσχα θα συνεχίσουν να γίνονται προπονήσεις? Εννοείται ότι πρέπει να συνεχίσουν. Αλλά αυτό δεν εξαρτάται από εμάς. Δεν θα στείλουμε αστυνομικό να του φέρει στο επίπεδο. Πρέπει ο καθένας να καταλάβει ότι το μπάσκετ χωρίς θυσίες δεν υπάρχει. Όλοι μας έχουμε υποχρεώσεις, όλοι έχουμε λόγους να λείψουμε, όλοι έχουμε λόγους και όταν είναι μια γιορτή. Η Α1 παίζει άλλη Τετάρτη. Θα κάνουν μια μέρα διακοπή. Η Α2 παίζει. Οι ομάδες που έχουν στόχο θα είναι εδώ. Δεν μπορεί να γίνει κάτι διαφορετικό. Δεν μπορεί να χαθούμε τώρα και να βρεθούμε σε 10 μέρες. Αυτό δεν γίνεται. Και μετά να λέμε ότι πάμε για κάτι. Εκτός από που δεν πάμε για τίποτα. Έτσι. Είναι θέμα επιλογής. Και η επιλογή είναι κοινή. Είναι από όλους. Επιμένω ότι δεν μπορούμε να το κάνουμε αυτό με εκβιασμό. Εμείς πρέπει όλοι να καταλάβουν ότι είμαστε σε μια φάση που πρέπει να είμαστε εδώ. Επομένως και όποιος μείνει θα δείξει το ζήλο του για την ομάδα. Βέβαια. Εννοείται. Πρέπει όλοι να κάνουμε μια θυσία. Δεν υπάρχει άλλος δρόμος. Επιμένω ότι είναι μια γιορτή που είναι για όλους. Δεν είναι για τον έναν, δύο, τρεις, τέσσερις, πέντε. Είναι μια γιορτή που όλοι θέλουν να κάνουν. Αλλά καταλαβαίνετε ότι αν εμείς τώρα είναι Δευτέρα, φύγουν τα παιδιά και μαζέψουμε την ομάδα την άλλη Τετάρτη. Δηλαδή έχουμε 10 μέρες διακοπή με φαγητά, με αυτά, με το ένα μετάλλο. Δεν πάνε μετά το πάνε. Δηλαδή μην κοροϊδευόμαστε. Δεν περιμένουμε να είμαστε καλοί. Δηλαδή, ο νόμος είναι η ομάδα που προπονείται κερδίζει. Η ομάδα που δεν προπονείται δεν κερδίζει. Δεν θα τον αλλάξουμε. Έγινε κύριε Αποσκήτη, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας ευχόμαστε καλή συνέχεια. Επίσης, καλή ανάσταση σε όλους. Για το Μίλαν TV, Άρια Μισορροπιάντου.